Ακούς τόσα πράγματα να συμβαίνουν γύρω σου. Τα βλέπεις στις ειδήσεις, τα διαβάζεις στις εφημερίδες. Δεν πιστεύεις όμως ότι μπορούν να συμβούν και σε σένα. Κανείς μας δεν θέλει να ζει μες στο φόβο. Ποτέ δεν πίστευα πως κάποια στιγμή θα χτυπούσε η την πόρτα. Ήταν Δευτέρα, ένα βροχερό απόγευμα. Ξενέρα μες στη ζούγκλα του μπετόν. Κατά από το βρώμικο αέρα, ένας πιτσίρικας βρήκε κάτω μια κασέτα σκουριασμένη και παλιά. Δεν είχε ούτε ετικέτα. Με την πρώτη ματιά δεν του γέμιζε το μάτι. Και η πρώτη κίνηση του ήταν να την πετάξει. Όμως κάτι μέσα του έλεγε να την κρατήσει. Όπως και έγινε στην τελική, την πήρε προς το σπίτι. Μπήκε μέσα και κλειδώθηκε μες στο δωμάτιο του. Το μόνο που πήρε ήταν το κασετόφωνο του. Ήταν ώρες κλειδωμένος ήχος, μαγκά κανένας. Ας που πήγε και το χτύπησε την πόρτα ο πατέρας του. Απάντησε για μία, παίρνει ανάσα, μπαίνει μέσα. Βλέπει το πιτσίρικα να έχει πέσει κάτω τέζα. Φώτα ήταν σβησμένα, μύριζε κάτι σαπίλα. Γύρω από το κασετόφωνο μαζεύτηκαν σκουλίκια. Για κίνηση να κάνεις πεθανείς. Είσαι πάρα κόβετσι. Δεν θα πάθεις τίποτα. Μια πανέμορφη Δευτέρα σαν κι αυτή. Την πανέμορφη ψηλή ξανθιά κοπέλα. Ανοίγει τις κουρτίνες και υποδέχεται τη μέρα. Γαϊδεύοντας τον ήλιο. Δέχεται τηλεφώνημα από έναν παλιό της φίλο. Της λέει πως τη χρειάζεται για λίγο. Τον προσκαλεί στο σπίτι της για δείπνο και έτσι έγινε. Έξω από την πόρτα της έφτασε εκείνη. Υποδέχτηκε σαν φίλος της έκατσε. Ανοίγονταν και έλεγε. Σκουπίζε τα δάκρυα του και έπινε. Μοιράστηκε τον πόνο του λοιπόν. Και την ώρα που μια αγκαλιά του έδινε. Ξαφνικά εκείνος ξέφυγε, την έβγαλε απ' τα ρούχα της, τη βίαζε, την έδερνε, τη χτύπαγε. Μετά από 2 μέρες νεκρή μέσα στο σπίτι της τη βρήκανε. Τα πράγματα δεν ήταν που πρώτη φορά έτσι γίνανε. Ο τύπος ήταν άρρωστος και μες στη νύχτα γύρναγε. Άλλη μία που το θύμα δεν τον πρόλαβε, μα γράφτηκε η κασέτα. Εκείνη η κασέτα που βρήκε ο γιος του εκείνη τη Δευτέρα. Δίχως την ετικέτα, φωνές αστυνομία και συλλήψεις. Κατάρες, τα πήρε όλα μαζί του. Βρεθήκανε κασέτες με ηχογραφημένους βιασμούς υπό την κατοχή του. Μονοπόλασε χωρίς Θεό η ζωή του. Η γυναίκα τα αυτοκτόνησε και φάγανε σκουλή για το παιδί του.